Ο Τίμος είναι. Ο Τίμος. Όχι, απλή είναι. Αυτή είναι Μπρέρα. Δικιά του είναι. Ναι, δικιά του. Η 3-2. Η Μπρέρα πεθαμένες. Η Μπρέρα πεθαμένες τελείως. Τίποτα δεν κάνουν. Κοιτά, 75 μαύρη, 75. Από πίσω είναι η κόκκινη. Και πίσω η κόκκινη. 75 μαύρη. Α, ναι, βγαίνει, μάλλον βγαίνει τώρα. Βγαίνει. Όχι, δεν βγαίνει. Πριν έκανε τη μόνη ανάποδο και πήγε να του φύγει. Και πίσω. Α, κοίτα, μαύρη. Ους, 3.200. Αεροπλάνο. 3-7. 3-7. Κοίτα 33. Κοίτα 33 στιγμή. Περτική. 156. Ο Νίκος Να σου πω κάτι, δεν έχει πολύ θέαμα. Έλα, κοίτα το πούτο. Κοίτα εδώ, πούτο. Το παλιό. Τι. Μπρέρα, πεθαμένη τελείως. Βγαίνει και ο Γιάννης, βγαίνει, να τη. Εμείς. Πεθαμένη. Αυτοί πάνε πρώτα στο... Ωραία, ευτυχή. Κάτσε να τώρα, έλα, αυτή είναι 3.700 GT. Και εδώ. Για φωτιά, βλέπεις φωτιά δράση. Πάτα το 75. Παναγιώτη, 33. Με καθρέφτες πορτοκαλί. Καρακισταριό. Και το φουντό. Φοβερό. Πραγματικά φοβερό. Αν το βλέπεις έτσι. Όχι, ναι, ρε. Να μην τα βλέπεις. Τι Παναγιώτη, 3.700. Πάλι. Έλα, βγαίνει. 3.200. Δεν είναι ιδέες. Τίμος. Έχει κλείσει και μιλάω. Στον αέρα μιλάω.